Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπαιδευτική ενότητα του Κέντρου Υποστήριξης Διδασκαλίας και Μάθησης του Πανεπιστημίου Κρήτης. Είμαι η Μαρία Άννα Γαλανάκη και μαζί θα γνωρίσουμε τη θεματική ψηφιακή ισότητα. Οι έννοιες της ψηφιακής ετοιμότητας και του ψηφιακού μετασχηματισμού, όπως ορίστηκαν σε άλλες θεματικές ενότητες, σχετίζονται άμεσα και με την ψηφιακή ισότητα στην εκπαίδευση, digital equity. Τι είναι όμως η ψηφιακή ισότητα γενικά και ειδικά στην ανώτατη εκπαίδευση? Με τον όρο ψηφιακή ισότητα αναφερόμαστε σε μια εξελισσόμενη έννοια χωρίς σταθερό ορισμό, που στα αγγλικά εμφανίζεται με τον όρο digital equity. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν ορίζεται, αλλά ότι πρόκειται για ένα πολυδιάστατο ερευνητικό αντικείμενο ή πρόκληση που απαιτεί για την κατανόησή του μια σύνθετη προσέγγιση. Γιατί όμως equity και όχι equality? Η διαφοροποίηση του όρου equity από τον όρο equality σχετίζεται με την εξέλιξη της αντίληψης όσον αφορά τις διαστάσεις της ισότητας. Σε ένα πρώτο επίπεδο, η ψηφιακή ισότητα ως digital equality συνδέεται με την έννοια της προσβασιμότητας. Πιο συγκεκριμένα συνδέεται με την ισότιμη πρόσβαση σε νέες τεχνολογίες και την ανάπτυξη βασικών λειτουργικών ψηφιακών ικανοτήτων skills χειρισμού της τεχνολογίας, ικανότητες πλοήγησης στο διαδίκτυο, έβρεσης υλικού, κοινωνικής δικτύωσης, παραγωγής ψηφιακού υλικού. Ο όρος συνδέεται εξ αντιθέτου με την ψηφιακή ένδυα και τον ψηφιακό διαχωρισμό digital divide σε όσες έχουν ή δεν έχουν ψηφιακές ικανότητες, δεξιότητες. Συνδέεται επίσης με τη δυσκολία πρόσβασης στην πληροφορία ήδη περιθωριοποιημένων ή ευάλωτων κοινωνικών ομάδων και τον περαιτέρω κοινωνικό αποκλεισμό τους, με αποτέλεσμα τη διεύρυνση του ψηφιακού χάσματος που δημιουργείται από τον ψηφιακό διαχωρισμό. Σε ένα άλλο επίπεδο, η ψηφιακή ισότητα ως digital equity συνδέεται με την αναγνώριση των διαφόρων συστημικών εμποδίων που συντηρούν την ανισότητα και σχετίζονται με τη γεωγραφική απόσταση, τη διαφορά στην οικονομική επιφάνεια, τα στερεότυπα σχετικά με το κοινωνικό φύλο, την αναπηρία, τη διαφορετική εθνικότητα, η πρώτη γλώσσα, τη μετανάστευση. Συνδέεται ακόμα με την προαγωγή της εκπαιδευτικής δικαιοσύνης μέσα από πρακτικές που ενισχύουν τη δυνατότητα δράσης και διάδρασης όλων των διδασκομένων και βοηθούν στην συγκέντρωση επιστημονικού κεφαλαίου, δηλαδή ψηφιακών δεξιοτήτων σημαντικών για την επιτυχία σε όλους τους μαθησιακούς τομείς, όπως και την κοινωνική ένταξη και ανέλυξη. Γενικά, η ψηφιακή ισότητα, όπως αναπαρίσταται στην εικόνα, συνδέεται με την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ιδιαίτερα την επίτευξη της κοινωνικής δικαιοσύνης. Ωστόσο, πότε δίνεται έμφαση στην ψηφιακή πλευρά και στο πώς θα αναπτυχθούν οι ικανότητες χρήσης ψηφιακών μέσων και πότε στην πλευρά της ισότητας, πολιτιότητας, όπου ενσωματώνεται ο προβληματισμός για κοινωνική δικαιοσύνη και συμπερίληψη. Η ψηφιακή ισότητα όμως στην ανώτατη εκπαίδευση σχετίζεται τόσο με την ανάπτυξη ψηφιακών δεξιοτήτων, όσο και με ζητήματα ισότητας που συνδέονται με την πρόσβαση σε ψηφιακές υποδομές, λογισμικό και σύνδεση στο διαδίκτυο, ουσιαστικό υψηλής ποιότητας ψηφιακό περιεχόμενο για μελέτη μάθηση, περιεχόμενο στις τοπικές γλώσσες, εργαλεία και εφαρμογές για τη δημιουργία, κοινή χρήση και ανταλλαγή ψηφιακού περιεχομένου, διδάσκοντες διδάσκουσες που ξέρουν πώς να χρησιμοποιούν ψηφιακά εργαλεία και πόρους, έρευνα υψηλής ποιότητας σχετικά με την εφαρμογή ψηφιακών τεχνολογιών για τη βελτίωση της μάθησης. Συνδέεται ακόμα με την προστασία του δικαιώματος όλων για μια εκπαίδευση που ενδιαφέρεται για την καλλιέργεια της κριτικής σκέψης και της δημιουργικότητας, όπως και για τη συναισθηματική ευημερία των φοιτητών-φοιτητριών, την έμπρακτη επίδειξη ενσυναίσθησης και την ανάπτυξη ενός κλίματος συνεργασίας διδασκόντων, διδασκουσών και φοιτητών-φοιτητριών, την προσφορά ευκαιριών ενεργού δράσης με στόχο την κοινωνικοποίηση και την ενεργό συμμετοχή και δράση των φοιτητών-φοιτητριών. Ειδικά στο ελληνικό περικείμενο, οι φοιτητές-φοιτήτριες μπορεί να παρουσιάζουν διαφορές ως προς τη φυλή και την εθνότητα, τη θρησκεία, το πολιτισμικό και εκπαιδευτικό τους υπόβαθρο, τη γλώσσα, τις εκπαιδευτικές τους εμπειρίες, την οικονομικο-κοινωνική τους προέλευση, την ηλικία. Παραδείγματος χάρη, φοιτητές-φοιτήτριες από κατατακτήριες, εργαζόμενοι φοιτητές, εργαζόμενες φοιτήτριες. Μπορεί ακόμα να παρουσιάζουν κάποια αναπηρία, μαθησιακές δυσκολίες ή κάποια νοητική και ψυχική ιδιαιτερότητα.
Είναι επομένως σημαντικό να θυμόμαστε ότι συχνά υπάρχουν φοιτητές-φοιτήτριες χωρίς αναπτυγμένη ψηφιακή δεξιότητα, που είναι ταυτόχρονα και άτομα με αναπηρίες ή και έχουν ελληνική ως δεύτερη γλώσσα ή εμφανίζουν μεικτά χαρακτηριστικά σε οποιονδήποτε άλλο συνδυασμό. Το γεγονός αυτό αυξάνει τις μεταβλητές που χρειάζεται να λάβουμε υπόψη μας στο σχεδιασμό μαθημάτων με χαρακτηριστικά ψηφιακής ισότητας. Συνοψίζοντας, η έννοια της ψηφιακής ισότητας συνδέεται με την δίκαιη, ισότιμη πρόσβαση και χρήση ψηφιακών πόρων τόσο από τους φοιτητές και τις φοιτήτριες, όσο και από τους διδάσκοντες και τις διδάσκουσες. Η επίτευξη της ψηφιακής ισότητας κατά αυτόν τον τρόπο εξαρτάται από την ανάπτυξη ψηφιακών δεξιοτήτων και την πρόσβαση σε ψηφιακά μέσα και ψηφιακό διδακτικό περιεχόμενο. Για περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά το γιατί είναι σημαντική η ψηφιακή ισότητα στην ανώτατη εκπαίδευση, παρακαλούμε παρακολουθήστε την επόμενη ενότητα.